Από χτες, προχθές παίζει με ένα σκανδαλοθυρικό τρόπο και μάλλον ανθρωποφαγικό το πρόβλημα με μια μητέρα με ένα βαριά ανάπηρο παιδί στην Καλαμάτα. Κρεμάσαν τη μάνα στα μανταλάκια. Τη φταίει η μάνα που κλείνουν το παιδί σε ένα δωμάτιο κτλ. Οι υπηρεσίες του κράτους, ας δεχτούμε ότι δεν έκανε τον καλύτερο χειρισμό η μητέρα που δεν αποδεικνύεται από όλα αυτά. Οι υπηρεσίες του κράτους με επίσημο τρόπο είναι ενημερωμένες και εμπλέκονται στο ζήτημα εδώ και 2 χρόνια. Σαν τους 8 τελίτσες, άντρες και γυναίκες με τα όπλα στα χέρια στο αστυνομικό τμήμα που ήταν μπροστά τους η Κυριακή και δεν έβλεπαν. Τι έκαναν 2 χρόνια που αν μη τι άλλο είναι γνωστό το πρόβλημα. Ακόμα και αν έκανε λάθος χειρισμό. Και βγαίνουν όλα αυτά τα μέσα ενημέρωσης και ζητάνε τη μάνα, το κεφάλι της μάνας. Που είναι η οικογένεια με αναδοχή. Δεν είχε δικό της παιδί και προσπάθησε να βοηθήσει. Πήρε ένα παιδί από ίδρυμα. Λέω ανεξάρτητα αν έχει δικές της προσωπικές ευθύνες. Τι έκανε το κράτος? Είμαι μια μεγάλη κουβέντα ο Χρήστος που τη ζουν χιλιάδες οικογένειες, γονείς. Τι θα γίνει το παιδί του όταν δεν θα μπορεί να το στηρίξει? Αυτός και χιλιάδες άλλοι που είναι απελπισμένοι, που είναι σε πανικό, που δεν μπορούν να εξασφαλίσουν τα στοιχειώδη στα παιδιά τους. Έβαλε ο Γιάννης, ο Σταυρόπουλος από την Ομοσπονδία του Αθλητικού Φάσματος, ένα κρίσιμο ζήτημα. Ότι η επιστήμη έχει κατακτήσει μεθόδους εκπαίδευσης, προσέγγισης και εξέλιξης των παιδιών. Τι, τα ξέρουμε εμείς, τα ξέρει ο Γιάννης, τα ξέρει ο ΑΒ και δεν το ξέρει ένα οργανωμένο κράτος? Πώς αποθυσαυρίζει την παγκόσμια γνώση και εμπειρία? Πού ζούμε? Τα πρώτα κέντρα εκπαίδευσης παιδιών με νοητική στέρηση με αυτισμό ιδρύθηκαν στα τέλη του 18ου αιώνα. Άμα τα κοιτάξουμε μακριά θα λέμε σε βάρβαρες συνθήκες. Για την εποχή όμως ήταν ένα τεράστιο βήμα προς τα μπρος. Ότι οι κοινωνίες, τα κράτη αναλαμβάνουν την ευθύνη απέναντι στην οικογένεια, απέναντι στον ανάπηρο. Με σκληρούς αγώνες αναπτύχθηκαν. Δικαιολογείται κανένας? Το 95% των εισόδων του κράτους είναι από τους φόρους των μισθωτών, των συνταξιούχων, των βασανισμένων αυτοαπασχολούμενων που με τους φόρους, και αυτοί που έχουν τα δισεκατομμύρια δεν πληρώνουν φράγκο. Μόνο οι τράπεζες χρωστάνε, αλλά έχουν το δικαίωμα να χρωστάνε, λέει αναβαλόμενος φόρος. 16 δις. Και ζητάμε να πάρθουν μέτρα, να φτιαχτούν δομές και λένε δεν έχουν λεφτά. Για τις τράπεζες ανακεφαλοποίησαν τόσες φορές είχανε, για τους νόμους περί επενδύσεων, ενίσχυση της επενδυτικής ανάπτυξης έχουνε, για να στέλνουν καράβι την Ύδρα κάτω στην Ερυθρά θάλασσα για τις ανάγκες του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ και τις ανάγκες των εφοπλιστών και του ΝΑΤΟ. Εκεί έχουν να πληρώνουν 500.000 ευρώ την ημέρα. Έχουν να πληρώνουν 200 στελέχη των όπλων δυνάμεων στη Σαουδική Αραβία για τις άλλες ανάγκες του ΝΑΤΟ εκεί και για τα πετρέλαια της Αράγχο και όχι μόνο. Πάνω από 7 δις μόνο τα τελευταία 2 χρόνια για τους εξοπλισμούς για τη σύγκρουση ΝΑΤΟ-Ρωσία-Κίνα. Αλλά για το λαό, αυτά πρέπει να σκεφτεί ο κόσμος. Δεν είμαστε, ούτε θα μας γυρίσουν στον 19ο αιώνα, αλλά ούτε και είμαστε. Υπάρχει τεράστια γνώση, τεράστια εμπειρία, η επιστήμη έχει κάνει άλματα, γι' αυτό πρέπει να μπουν στο επίκεντρο. Όχι ο καθένας το πρόβλημά του ξεχωριστά, όλοι μαζί. Στο επίκεντρο οι σύγχρονες ανάγκες μας και να μπούμε σε σύγκρουση. Μετά τις 9 του μήνα υπάρχουν μεγάλοι αγώνες γιατί ετοιμάζουν ακόμα χειρότερα. Το Ταμείο Ανάκαμψης έχει πάνω από 600 προαπαιτούμενα για να πάρουν τις ανάλογες επιδοτήσεις οι διάφοροι κτλ. Που είναι όλα το πώς στη λογική του κόστους ωφέλους
θα τσακίσουν ασφαλιστικά δικαιώματα, θα ζητήσουν το σύστημα υγείας, παιδείας, ειδικής αγωγής αποκατάστασης, θα κόψουν θεραπείες, θα αποσαρθρώσουν δομές για να εξασφαλίσουν κονδύλια για τη στήριξη επιχειρηματικότητας. Και αυτό δεν γίνεται μόνο στην Ελλάδα, γιατί είναι ενιαία στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γίνεται και στις υπόλοιπες χώρες. Και στη Σουηδία και στη Δανία. Απλά ήταν σε ένα ανώτερο επίπεδο αυτοί και δεν είναι στα ίδια χάλια με εμάς. Αλλά και αυτοί έχουν πάρει τον κατήφορο. Γιατί είναι οι ανάγκες των επιχειρηματιών. Να γιατί ο κόσμος πρέπει να πιστέψει στη δύναμή του, ό,τι υπήρχε και κάτω από σκληρούς αγώνες κατακτήθηκαν, τα πράγματα θα ήταν χειρότερα αν δεν υπήρχαν οι αγώνες, αυτοί οι αγώνες, όλο το προηγούμενο διάστημα, των φοιτητών, των αγροτών, των αναπήρων, των εργαζομένων κτλ. Θα μπορέσαν να εφαρμόσουν όσα ψήφισαν για την αναπηρία στο τρίτο μνημόνιο? Όχι. Και είχαν όλη τη στήριξη. Και ο ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση και της Νέας Δημοκρατίας τότε, αλλά και του Πασό και τα λοιπά, με 222 ψήφους τα περάσανε, αλλά και των συμβιβασμένων, σάπιων, διεφθαρμένων συνδικαλιστικών ηγεσιών που σήμερα έρχονται και μοστράρονται στα διάφορα ψηφοδέλτια κτλ. Δεν τα καταφέρανε. Από την άποψη ότι έχουμε μεγάλους αγώνες μπροστά μας, για όλα αυτά που κουβεντιάσαμε εδώ και ό,τι προκύπτουν, δίνουμε πρώτο αγωνιστικό ραντεβού. Είδα, δεν υπάρχει κάποια αντίρρηση, στις 13 του μήνα. Είναι σαφέστατο ότι τα προβλήματα είναι κοινά, οι αιτίες είναι κοινές. Γι' αυτό κάθε κατηγορία πρέπει να βλέπει ότι την ίδια αγωνία έχει ο πατέρας του παιδιού με παραπληγία, ο πατέρας του παιδιού με αυτισμό, ο πατέρας του παιδιού με νοητική στέρηση, ο πατέρας του παιδιού που τελειώνει τη σχολή ή έχει ένα μεταπτυχιακό και δεν μπορεί να δουλέψει, έχει αυτός την ίδια αγωνία για το παιδί του, πώς θα ζήσει, πού θα ζήσει. Ο πατέρας του παιδιού που πάει σε εργοτάξια και δουλεύει στη Σύρα και στο μετρό 12 ώρες την ημέρα το 2024 και απεργούν εκεί σύσσωμοι, μηχανικοί και οικοδόμοι για να ζήσουν σαν άνθρωποι τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, έχουμε κοινές ανάγκες, κοινά συμφέροντα, κοινές αγωνίες και γι' αυτό πρέπει να ανταμώσουμε στους δρόμους του αγώνα. Αύριο, με κουράγιο, με εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μας, να κουμπάει ο ένας τον άλλον. 13 του μήνα στις 11 η ώρα στο Υπουργείο Οικογένειας και στις 18 του μήνα και σε συνεννόηση με τους συλλόγους που είχαν πάρει την πρωτοβουλία την προηγούμενη φορά, 18 του μήνα στο Υπουργείο Παιδείας. Είμαστε σε ετοιμότητα, θα μας βρούνε μπροστά, είμαστε δυνατοί άμα το πιστέψουμε, μπορούμε να τους τα φέρουμε τούμπα. Ναι, τους το λέμε ξεκάθαρα, δεν είμαστε αναλώσιμοι, δεν θα αυτοκτονήσουμε, με τον αγώνα μας θα νικήσουμε, θα υπερασπίσουμε τους ανθρώπους μας. Να είστε καλά, καλή δύναμη.